Καταρχήν, θα ήθελα να σας καλημερίσω στο χώρο σας. Βρισκόμαστε στο χώρο του Συλλόγου Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες Τρίπολης και στο παράρτημα της Συνομοσπονδίας Ελλάδος. Θα μιλήσουμε καταρχήν με τον κύριο Καραλή και πρωτίστως θα τον ευχαριστήσω που μας δέχτηκε σήμερα σε αυτό το φιλόξενο στέκι τους και θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και για τη δράση που έχει αναπτύξει και νομίζω ότι έχει κάνει ό,τι καλύτερο ή να πω από τα καλύτερα που υπάρχουν στην Ελλάδα. Κύριε Καραλή, θα ήθελα να, καταρχήν θα πω κιόλας πώς ξεκίνησε η ιστορία σας και μαζί μας, ήμουν τότε στην υπηρεσία και ήρθατε για να βρήκατε ένα σύλλογο εντελώς αποτελματοποιημένο και μου είπατε ότι θέλετε να αρχίσετε κάπως να δραστηριοποιήσετε. Τότε σας κοίταξα και είπα, θα θυμάμαι και να ζητήσω και συγγνώμη, αυτά τα έχω ακούσει πολλές φορές. Εσείς είπατε όχι, θα κάνω αυτά που λέω και προς τιμήν σας φτάσατε σήμερα εδώ που είστε και το ομολογώ ότι είστε με τα παρησίας και πάσης γνώσεως, ότι είστε ένας από τους καλύτερους συλλόγους που υπάρχουν στην Ελλάδα και τους πιο δραστήριους. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε στα γραφεία μας. Είναι μεγάλη χαρά εμάς που είστε εδώ πέρα σήμερα, διότι εσείς θα βοηθήσετε και θα στηρίξετε το αναπηρικό μας κίνημα. Πώς ξεκίνησα καταρχήν εγώ για να είμαι εδώ πέρα σήμερα? Εγώ έπαθα ένα ατύχημα το 1987 και εκεί κλείτωσα τη ζωή μου. Από εκεί και πέρα είχα 4 χρόνια που έτρεχα δεξιά-αριστερά για να φτιάξω το Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρία στο νομό Αρκαδίας. Δυστυχώς δεν μπορούσε να με ενημερώσει κανείς, γιατί το 1989 ξεκίνησε η Εθνική Συνομοσπονδία και σας ενημερώνω ότι όταν πήγα το 1992 στην Αθήνα για να διοριστώ στη ΔΕΗ, τότε διορίστηκα ως άτομο με αναπηρία, συνάντησα στο δεξί μου χέρι πριν τη χαροκονδύλη που έλεγε ΣΑΕΑ. Δεν πήγα για το διορισμά μου, ειλικρινά ανέβηκα επάνω και ένιωσα τόσο χαρά που βρήκα δηλαδή ανθρώπους για να με εξυπηρετήσουν. Εκεί βρήκα τον κύριο Κουρουπλή, ο οποίος ήταν μόνος του. Αλλά χωρίς να ξέρω εγώ ότι ο άνθρωπος είναι με οπτική αναπηρία, σηκώθηκε απάνω, με χαιρέτησε, του είπα ακριβώς τι θέλω και μου είπε: θα πάρεις τηλέφωνο στην Καλαμάτα τον κύριο Τερζή, ο οποίος είναι και δυστυχώς στο Μακαρίτη σήμερα. Θα σου στείλει το καταστατικό και από εκεί θα ξεκινήσει να το φτιάξει. Πράγματι δηλαδή η χαρά μου ήταν τόσο μεγάλη. Ήρθα στην Τρίπολη και αμέσως ξεκίνησαν τη διαδικασία να ξεκινήσω να φτιάξω το σύλλογο το 1992. Εκείνο που ήταν ότι έτρεχα ειλικρινά να βρω 23 υπογραφές για να φτιάξουμε το Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρία. Μου υπογράψανε, φτιάξαμε το Διοικητικό Συμβούλιο πενταμελές. Δυστυχώς εγγύρναγα 4 χρόνια στην Τρίπολη μόνος μου, δεν με ακολουθούσε και το Διοικητικό Συμβούλιο γιατί υπήρχε το ταμπού. Όμως με την επιμονή που είχα και την υπομονή μου, είπα θα προχωρήσω. Και πράγματι προχώρησα. Μάλιστα σιγά σιγά άτομα με αναπηρία τα έγραψα στο Σύλλογο. Μέχρι το 2016 ήμουν πρόεδρος των ατόμων με αναπηρία στο νομό Αρκαδίας. Το 2013 ξεκίνησα και έφτιαξα την Περιφερειακή Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία της Πελοποννήσου, όπου από τότε μέχρι σήμερα είμαι πρόεδρος στην Περιφερειακή Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία της Πελοποννήσου και είμαι και από το 2016 μετά παρέδωσα το Σύλλογο και είμαι αντιπρόεδρος του Συλλόγου Ατόμων με Αναπηρία του νομού Αρκαδίας. Και από το 2018 είμαι και μέλος του Γενικού Συμβουλίου της Εθνικής Συνομοσπονδίας. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια που μου είπατε ότι πράγματι είμαι δραστήριος. Ναι, δεν μπενεύουμε, είμαι δραστήριος και το αγαπάω αυτό που κάνω και έχω επίσης στη ζωή μου ότι ό,τι κάνω το αγαπάω και το έχω μεράκι. Είμαι από το πρωί, από τις 7 η ώρα καθημερινώς μέχρι τις 4 και το απόγευμα, πώς να ήταν να είχα και κρεβάτι να κοιμόμουν μέσα στο γραφείο. Γιατί το αγαπάω. Και βλέπετε ότι από την αγάπη μου που έχω, το μεράκι που έχω, φτάσαμε να έχουμε αγοράσει γραφείο δικό μας απέναντι από τους ομογενείς. Αυτοί οι 4 ομογενείς μας πήρανε το γραφείο στο καλύτερο μέρος της πόλης, μπορώ να πω και δεν το πενεύω, το λένε όλοι, δεν το λέω εγώ δηλαδή. Και το Αγίου Γεωργίου ήρθα με την Αμερική, ο ανιψιός μου ο Γιώργος Ρεβελιώτης, ο οποίος ανέλαβε τώρα και πρόεδρος των Παναρκάδων στην Αμερική και το συγχαίρω για να ανέλαβε πάλι πρόεδρος. Ένα από τα καλά παιδιά και μου είπε: Θείε, έμαθα ότι θέλεις αυτοκίνητο να πάρεις. Λέω: ναι, θα το πάρω εγώ, μου λέει. Πόσο κάνει? 30.000.
δώσε μου το λογαριασμό μου, λέει. Έβαλε το λογαριασμό και πράγματι την άλλη μέρα παραγγείλαμε το αυτοκίνητο. Και πρόσφατα και μια οικογένεια Παπαδόπουλου από το Στενό πέθανε, είχαν μια εταιρεία αυτή, πέθανε ο πατέρας τους και ήθελαν να κάνουν ένα δώρο σε εμάς. Μας φέρανε ένα αυτοκίνητο στο Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρία, ένα βανάκι το οποίο βάλανε και ράμπα για να μεταφέρονται και τα άτομα με αναπηρία, δηλαδή που είναι σε αμαξίδιο. Εμείς σας λέω ότι τρέχουμε καθημερινώς. Τώρα πρόσφατα είχαμε πάει στα γυμνάσια του Δήμου Τρίπολης, από Λεβίδη, και καταλήξαμε χτες στη Μεγαλόπολη, ώρα τα γυμνάσια, γιατί τρέξαμε εκεί να μιλήσουμε στα παιδιά για να μπορέσουμε να τα ευαισθητοποιήσουμε από τώρα, να τους μιλήσουμε για το αναπηρικό κίνημα, διότι από τώρα τα παιδιά θα μπορέσουν σιγά σιγά να μπουν στο πνεύμα των παιδιών αυτών, για να είναι παιδιά δικά μας, τους είπα, και θα ήθελα να έρθετε στις 10 του μηνός. Θα κάνουμε μεγάλη εκδήλωση στο Μαλιαροπούλιο 10 Δεκεμβρίου και αν ο Θεός είναι καλός θα το κάνουμε έξω, γιατί θέλουμε εκεί να μας βλέπει ο κόσμος. Θα δούμε και τα γυμνάσια, θα δούμε και τι πόρισμα βγάλαμε για τα παιδιά σε αυτές τις επισκέψεις που κάναμε, και εμείς είμαστε διατεθειμένοι και θα συνεχίσουμε, ήδη τώρα δηλαδή είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε να πάμε στις 30 του μηνός, έχουμε στο Άστρος. Ναι, να ρωτήσω κάτι. Εγώ τεχνιέντος δεν είπα ότι είστε πρόεδρος, ή μάλλον δεν το παρέλειψα, γιατί ή σκόπιμα το παρέλειψα, γιατί πρόεδρος, αντιπρόεδρος δεν λέει για μένα τίποτα. Εγώ θα πω ότι είστε η ψυχή του κινήματος, έτσι σας έχω γνωρίσει, και σε όλα έχετε βάλει πραγματικά όλη σας την ψυχική δύναμη, εκτός από τη σωματική, γιατί περισσότερο χρειάζεται η ψυχική δύναμη και λιγότερο η σωματική. Χωρίς βέβαια και αυτή να παραβλέπετε. Τώρα, αυτή τη στιγμή, εσείς πόσα μέλη αριθμείτε στο Σύλλογο? Εμείς στο Σύλλογο Ατόμων με Αναπηρία έχουμε 700 μέλη. Πρέπει να ξέρετε ότι δεν είναι μόνο 700. Θα υπολογίσετε γύρω τα 13% επί του πληθυσμού. Επί του πληθυσμού είναι επίσημα στατιστικά στοιχεία. Και στην Περιφερειακή Ομοσπονδία έχουμε 18 συλλόγους από όλη την Πελοπόννησο, εκ των οποίων θα ενταχθούν και άλλοι συλλογοί σιγά σιγά, και εκείνο που είναι ότι η μεγάλη χαρά του αναπηρικού κινήματος της Πελοποννήσου είναι το εξής, ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 2 υπαλλήλους εδώ πέρα, μία κοινωνική λειτουργός, την κυρία Κουκούνη, και την ειδική παιδαγωγός που έχει εκπαιδευτεί, η κυρία Σίδερη, η οποία πραγματικά είναι το στήριγμα του αναπηρικού κινήματος της Πελοποννήσου και της Ελλάδος. Ναι, ήθελα να σας πω. Αυτές οι κοπέλες ασχολούνται με την υπηρεσία διοικητικού μαζί. Η υπηρεσία διοικητικού μαζί τι είναι? Τους στέλνουν email, τους παίρνουν τηλέφωνο από όλη την Ελλάδα, το τονίζω για άλλη μια φορά, από όλη την Ελλάδα, και τους λένε δηλαδή τι προβλήματα αντιμετωπίζουν για να τους βοηθήσουν. Ναι, ήθελα να σας ρωτήσω γι' αυτό, συγγνώμη που σας διακόπτω, αν έχετε σε άλλους όμορους νομούς, άλλοι γεωγραφικά διαμερίσματα κτλ. Αν έχετε κάποια συνεργασία, ξέρετε ότι υπάρχουν και εκεί παρόμοιοι σύλλογοι, ώστε να μην επομίζεστε εσείς όλο το βάρος του θέματος μόνο στα δικά σας γραφεία. Υπάρχουν ας πούμε στο νομό Αργολίδος. Υπάρχει εκεί, υπάρχουν οι σύλλογοι σε όλη την Πελοπόννησο, αλλά το θέμα πρέπει να ξέρετε ποιο είναι. Όσο και δραστήριος να είσαι, πρέπει να ξέρεις ότι αν δεν έχεις υποστήριξη δίπλα σου, αν δεν έχεις γραμματιακή υποστήριξη, πρέπει να ξέρετε δηλαδή ότι δεν πρόκειται να προχωρήσεις. Εδώ έχουμε κατορθώσει και έχουμε κάνει παράρτημα της Εθνικής Ομοσπονδίας. Αυτό ήθελα να σας πω, να σας ρωτήσω. Δηλαδή, η σύλλογη είναι κάτω από μια ομπρέλα που λέγεται Συνομοσπονδία. Η σύλλογη είναι κάτω από την ομπρέλα της Περιφερειακής Ομοσπονδίας, ναι, και η Περιφερειακή Ομοσπονδία είναι κάτω από την ομπρέλα της Εθνικής Ομοσπονδίας, το οποίο εδώ μέσα υπάρχει αυτή τη στιγμή Σύλλογος Ατόμων με Αναπηρία Νομού Αρκαδίας, Περιφερειακή Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία της Πελοποννήσου και παράρτημα της Εθνικής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία, όπου την χάνει να είμαι και μέρος του Γενικού Συμβουλίου. Ναι. Κατορθώσαμε και κάναμε παράρτημα εδώ και έχουμε αυτές τις δύο υπαλλήλοι, οι οποίες υπάγονται στην Εθνική Ομοσπονδία, πληρώνονται από την Εθνική Ομοσπονδία και βοηθάνε και τους συλλόγους σε όλη την Πελοπόννησο. Δεν μπορούν να είναι δίπλα βέβαια στα γραφεία, αλλά από εδώ όμως τους εξυπηρετούν. Αυτά θέλω να πω, να ξεκινήσω, να ρωτήσω πρώτα πώς γίνεται κανένας μέλος στο σύλλογό σας. Δηλαδή πρέπει να έχει στην οικογένειά του να είναι ο ίδιος άτομο με ειδικές ανάγκες ή μπορεί να είναι και φίλος του συλλόγου? Εδώ εμείς ο σύλλογος είναι στους εξής. Ή θα γραφτεί το ίδιο το άτομο με αναπηρία, ή αν έχει άτομο με αναπηρία γράφεται ο γονέας,
εκ των οποίων δηλαδή βέβαια το παιδί έχει νοητική στέρηση και δεν μπορεί να είναι. Ναι, αυτό είναι εξυπακούεται για όσους μπορούν. Ναι, εκεί γράφεται ο γονέας. Μου είπατε ότι διαθέτετε 2 υπαλλήλους σε προσωπικό. Πληρώνονται από τη Συνομοσπονδία. Εθελοντές που να σας παρέχουν εδώ υπηρεσίες στο γραφείο έχετε? Έχουμε νομίζω γύρω στους 9 ή 10 εθελοντές. Μπράβο. Βέβαια, έρχονται, βοηθάνε, διότι σας είπα και νωρίτερα, εκείνο που κάνεις πρέπει να το αγαπάς. Δεν έπεται ότι πρέπει να πληρωθείς. Εγώ δεν πληρώνουμε. Ναι. Και εδώ πέρα είμαι από το 1992 που ασχολούμαι με τον αναπηρικό και δεν πληρώνουμε. Όμως το θέλω, το αγαπάω και γι' αυτό είμαι εδώ πέρα. Εάν δεν το αγαπούσα, δεν θα ήμουνα. Έτσι και οι εθελοντές το αγαπάνε και έρχονται και βοηθάνε. Σίγουρα, σίγουρα. Έχετε στήριξη οικονομική από το κράτος ή μόνο από τον οβολό του κάθε εθελοντή, ας πούμε? Και δεν λέω φιλανθρώπους, γιατί η φιλανθρωπία είναι το κακό. Ναι, μας βοηθάει το Υπουργείο Συνοχής και Οικογένειας, αλλά ελάχιστα, μην νομίζω ότι μας βοηθάει δηλαδή κατά πολύ. Και από εκεί και πέρα, ό,τι μπορέσουμε για να κάνουμε τις δράσεις μας από το Δήμο και την Περιφέρεια. Όπως τώρα στις 7 του μηνός θα κάνουμε στην Κόρινθο, είναι πανεπιστημιακή δηλαδή εκδήλωση για τα άτομα με αναπηρία, είναι 3 Δεκέμβρη. Εκεί θα είμαστε κάπου 400 άτομα. Εκεί μας βοηθάει ο Δήμαρχος Νίκος Σταυρέλης προς τιμήν του. Τον συναντήσαμε προχθές για να πάει. Θα μας καλύψει τα έξοδα που θα πάμε στην Κόρινθο. Και είναι και το ευχάριστο που θέλω να σας το πω, και θα το πω, δεν μπορώ να το πω. Μας ανακοίνωσε ότι κάνει στέγη προστεριζόμενης διαβίωσης για τα παιδιά, όπως έχει κάνει εδώ ο Δήμαρχος δικός μας. Αυτό είναι η μεγάλη χαρά που δίνει στους γονείς, διότι έχω πει όταν θα φύγουν οι γονείς από αυτή τη ζωή, τα παιδιά μας τι θα γίνουνε. Και πράγματι λοιπόν την έχει έτοιμη και την προχωράει. Μπράβο του, ας το δουν και οι άλλοι δήμαρχοι να το φτιάξουν, διότι αυτό είναι το καλύτερο που μπορούν να κάνουν για τα άτομα με αναπηρία. Τα μελλοντικά σας σχέδια ποια είναι? Κοίταξε να είδες. Εμείς τα μελλοντικά μας σχέδια είναι όσο μπορούμε να μπορέσουμε δηλαδή να προσεγγίζουμε τα άτομα με αναπηρία, να προσεγγίζουμε τις οικογένειες για να μπορέσουμε να εντάξουμε τα άτομα με αναπηρία μέσα στην κοινωνία. Θα σας πω γιατί. Διότι όταν ξεκίνησε εδώ πέρα η στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης, σας πληροφορώ, δεν ήθελε κανένα άτομο δηλαδή να μπει μέσα στη στέγη. Είτε και στο ΚΔΑΠ. Αλλά όταν όμως ξεκίνησε σιγά σιγά τους βάλαμε μέσα. Τώρα όμως έρχονται μόνοι τους και λέει: υπάρχει καμία θέση για να βάλω το παιδί μου? Δηλαδή, εμείς προσπαθούμε να κάνουμε στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης, να κάνουμε ΚΔΑΠ για να απασχολούν τα παιδιά και να μείνουν τα παιδιά μέσα. Γιατί όπως σας είπα, θα φύγουν οι γονείς από αυτή τη ζωή και τα παιδιά μας θα μείνουν στους δρόμους. Εκείνο που είναι, βλέπω εγώ σαν Νίκος και το βλέπουν και οι γονείς, δηλαδή και τα παιδιά σήμερα, ότι πόσο χαρούμενα είναι τα παιδιά τα οποία πήγαν στη στέγη, πήγαν στο ΚΔΑΠ. Και προσέξτε τι λέμε, δεν μιλάμε για ΚΔΑΠ και στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης απομονωμένα στα χωριά. Εγώ τα θέλω μέσα στο κέντρο της πόλης. Προς τιμήν του εδώ ο Δήμαρχος ο δικός μας, στη συζήτηση που κάναμε, με άκουσε και του είπα ότι τα παιδιά τα θέλω στο κέντρο της πόλης. Και ειδικά για τη στέγη του είπα ότι θέλω στην πλατεία Πετρογενού. Το θυμάμαι στην τώρα. Και πράγματι λοιπόν βγήκε στο Τσουκαλά μπροστά που έγινε η στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης. Τα παιδιά είναι, μπορώ να σου πω, καθημερινά περνάνε από εδώ, πάνε στην πλατεία Άρος, στις καφετέριες, στα καταστήματα εστίασης τρώνε και τα βλέπεις πόσο χαρούμενα είναι. Αλλά και οι γονείς τους είναι χαρούμενοι, διότι βλέπουν τα παιδιά τους ότι πράγματι είναι μέσα στην κοινωνία. Και τι γίνεται ταυτόχρονος? Εγώ σας λέω το εξής. Όταν ένας γονέας έχει ένα άτομο με αναπηρία στο σπίτι και παίρνω τηλέφωνο εγώ και λέω: πού είσαι να πιούμε ένα καφέ, τι να έρθω Νίκο, δεν μπορώ, έχω το παιδί μου. Τώρα όμως που απελευθερώθηκε ο γονέας από το παιδί, πόσο ευχάριστοι είμαστε όλοι δηλαδή. Αυτό είναι στέγη που μένουν μόνοι. Μένουν μέσα, ναι, με προσωπικό. Έχετε σκεφτεί για κάτι που να είναι μόνο ημερήσια, ας πούμε, να έρχονται από το πρωί μέχρι το μεσημέρι? Είναι το ΚΔΑΠ. Είναι το ΚΔΑΠ. Ναι, είναι το ΚΔΑΠ. Και το μεταξύ, εκείνο που είναι το ευχάριστο, ότι προσέξτε να δείτε, δεν αποκόπτεται το παιδί από τις γονείς, διότι το Σαββατοκύριακο τα παιδιά τα παίρνουν οι γονείς στο σπίτι από τα θέμη και πάνε στο σπίτι. Και σας λέω δηλαδή, εγώ ειλικρινά στο λέω που τα βλέπω, είμαι χαρούμενος. Θα μου πεις τώρα, ρε Νίκο, γιατί δηλαδή οι γονείς δεν ήθελαν να βάλουν τα παιδιά τους στη θέση? Θα σου πω εγώ. Και εγώ αν ήμουν δηλαδή θα ήμουν αρνητικός. Διότι λες μετά από 30 χρόνια το παιδί μου σαν να το πετάω. Όμως στην πορεία που είδα, εγώ που ήξερα όμως πώς γίνει με τη στέγη, και γι' αυτό τους έπεισα. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να ξέρετε δηλαδή ότι όσοι γονείς έχουν βάλει τα παιδιά τους στη στέγη, παρακινούν και τους άλλους γονείς και τους λένε: θα γίνεται να γίνεται το παιδί μας πώς είναι. Διότι σου είπα και πάλι τόσο πολύ χαρούμενοι και είμαστε και εμείς χαρούμενοι, ειλικρινά που ασχολούμαστε με αυτό
το άθλημα, διότι αν εμείς δεν βλέπαμε μία πρόοδο στο αναπηρικό κίνημα, σας το λέω ειλικρινά, θα είμαστε απογοητευμένοι. Θα είχαμε σταματήσει αυτό που ξέρετε. Να βγάλουμε επιτέλους την ετικέτα και από τις οικογένειες και από τα ίδια τα άτομα. Αυτό θα πρέπει να είναι. Κάτι που θα πρέπει να το επιδιώκουμε όλοι, όχι μόνο εσείς που ασχολείστε μόνο με το Σύλλογο, και εμείς σαν κοινοί πολίτες. Από την πολιτεία τι περιμένετε τώρα? Κοιτάξτε να δείτε, η πολιτεία πρέπει να κοιτάξει να κάνει προσβάσιμη την πόλη. Εκείνο είναι το μεγάλο. Και όταν λέμε προσβάσιμη την πόλη και μιλάμε, εμείς θέλουμε προσβάσιμη, καθολική προσβασιμότητα από την ώρα το παιδί που ξεκινάει από το σπίτι του μέχρι να αρχίσει στη δουλειά του πέρα. Είναι προσβάσιμο. Τι να το κάνω εγώ δηλαδή, αν είναι η τάση όχι προσβάσιμη, ενώ από το σπίτι μου δεν μπορώ να έρθω στη δουλειά μου. Και εκείνο που είναι, ας κοιτάξει και λίγο η πολιτεία. Να μην καλύπτονται δηλαδή τα πάρκινγκ των ΑΜΕΑ, να μην καλύπτονται οι γράπες των ΑΜΕΑ, να μην καλύπτονται οι όδες των τυφλών από τις καφετέριες. Ας το κοιτάξει η πολιτεία, διότι αυτή τη στιγμή και αυτοί που καλύπτουν αυτές τις οδεύσεις των τυφλών ή τα πάρκινγκ των ΑΜΕΑ ή τις γράπες, μπορεί κάποια στιγμή να βρεθούν και αυτοί σε αυτή τη θέση. Και γι' αυτό πρέπει να το σεβόμαστε. Πριν δηλαδή φτάσουμε σε αυτό το σημείο να έχουμε γίνει και εμείς άτομα με αναπηρία. Αλλά έχουν γίνει πάντως. Δεν μπορώ να πω, έχουν γίνει βήματα από την πολιτεία, δηλαδή και από το Δήμο και από την Περιφέρεια και από την κεντρική κυβέρνηση. Έχουν γίνει βήματα. Εμείς δεν σταματάμε όμως εδώ. Εμείς θα πιέζουμε σε κάθε κατεύθυνση. Όπως έγινε ο προσωπικός βοηθός. Ένα καλό αυτό που έγινε, διότι ο προσωπικός βοηθός θα βοηθάει τα άτομα με αναπηρία. Τώρα φτιάξανε βγήκε πρόσφατα 18 του μηνός μία κάρτα, η οποία με την κάρτα αυτή μπορεί να την χρησιμοποιήσει, να πηγαίνει στο κτέλ, να πηγαίνει στα πολιτιστικά κέντρα. Και να υπάρχει για όλα, να μην καθόμαστε και να μαζεύουμε το χαρτί και να λέμε αυτή είναι η αναπηρία μας, το οποίο είναι προσωπικό δεδομένο. Και εγώ δεν θέλω να ξέρει ο άλλος δηλαδή τι πάθηση έχω. Ενώ με την κάρτα είναι τύπου ταυτότητας, πηγαίνεις την ταυτότητά σου και περνάς. Λέω ότι έχουν γίνει βήματα, αλλά εμείς είμαστε τυχεροί σαν αναπηρικό κίνημα. Ειλικρινά σας το λέω, που μπροστά έχουμε τον Γιάννη τον Παρτακασάνη, τον πρόεδρο της Εθνικής Ομοσπονδίας. Ένας άνθρωπος που μάχεται ειλικρινά νύχτα ημέρα για το αναπηρικό κίνημα. Δηλαδή, σας το λέω ότι αν δεν ήταν αυτός ο άνθρωπος, το λέω και δεν τον μπενεύω, αυτή τη στιγμή σαν αναπηρικό κίνημα στην Ελλάδα και σαν αναπηρικό κίνημα εδώ στην Αρκαδία και στην Πελοπόννησο δεν υπήρχαμε. Θα είμαστε μέσα στα σπίτια μας κλεισμένοι. Να σας πω κάτι, τον κύριο Βαρδακαστάνη τον ξέρω από τότε που ήμουν φοιτήτρια. Τον δε κύριο Κουρουμπλή ήταν τότε στο Νίκο Τυφλών στην Καλιθέα, μαθητής γυμνασίου που τον ήξερα από τότε και ήταν πάντα μαχητικός. Έκανε τις πρώτες καταλήψεις για να βελτιωθούν οι συνθήκες στα κτίρια που μένανε. Πραγματικά υπάρχουν 2-3 άνθρωποι που έχουν όντως στιγματίσει αυτό το κίνημα. Μεταξύ αυτών και οι δύο προαναφερόμενοι. Εγώ κοίταξε να ελπίσω, έχω συζητήσει κατά επανάληψη με τον Γιάννη τον Παρτακαστάνη και δεν το λέω δηλαδή. Αυτό του λέω, κοίταξε να ειδείς, σε συγχαίρω για αυτό το έργο που έχει κάνει η Πρόεδρε, αλλά φέρε μου τον αντικαταστάτη γιατί δεν βλέπω. Ναι, είναι γεγονός ότι και εγώ το βλέπω εδώ από τη δική μου την πλευρά και δεν το βλέπω δηλαδή πανελλαδικά. Δυστυχώς δεν βρίσκονται εύκολα άνθρωποι οι οποίοι να ασχοληθούν με αυτό το αντικείμενο και ξέρεις ότι εγώ αν δεν βρω αντικαταστάτη θα φύγω με το παράπονο αυτό. Διότι λέγανε οι παλαιοί, εύκολα να κάνεις να τα κρατήσεις. Αυτό θέλω εγώ. Εγώ δεν θέλω να φτιάξω να τα κρατήσουν. Αλλά για να τα κρατήσουν αυτή τη στιγμή, εγώ αν είχα κάποιον δίπλα μου, θα είχα καθίσει δίπλα μου και τον είχα βάλει μπροστά. Για να μπορέσω σιγά σιγά να τον εκπαιδεύσω. Δυστυχώς μέχρι στιγμής δεν μπορώ να βρω τον κατάλληλο άνθρωπο για να τον προχωρήσει μπροστά. Δεν σας έχει προσεγγίσει προς το παρόν. Όχι τίποτα και ακόμα στενοχωρεί να έχει τίποτα. Αυτά ας ευχηθούμε να γίνει στο μέλλον. Εύχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήσασταν πολύ περιγραφικός για το σύλλογό σας και για το παράρτημα της Συνομοσπονδίας. Εύχομαι να πάνε όλα κατευθείαν και να γίνουν πραγματικότητα αυτά που έχετε μέχρι τώρα ονειρευτεί. Σας ευχαριστούμε και το εργαστήρι δημοσιογραφίας του Δήμου Τρίπολης, του ΚΑΠΗ του Δήμου Τρίπολης και ευχαριστούμε και ελπίζουμε να έχουμε και μια μελλοντική συνεργασία. Πάντα θα έχουμε συνεργασία, διότι το ΚΑΠΗ υπάρχει σε εμάς, δηλαδή στο αναπηρικό κίνημα, διότι όταν ο άνθρωπος μεγαλώνει σε μια ηλικία, εκεί υπάγεται. Θα συνεχίσει η συνεργασία, δεν το συζητάω και ήταν μεγάλη χαρά ειλικρινά που σήμερα έρχεται εδώ πέρα και μας επισκεφτείτε στα γραφεία μας, διότι η χαρά που μας δώσατε σήμερα είναι τόσο μεγάλη όσο δεν φανταζόσαστε.
πολλά μετά χρόνια. πολλά χρόνια. Και όπως είπες, θυμάσαι όταν είχατε έρθει στην Τρίπολη, σας επισκέφθηκα από τότε που ήμουν μόνος μονάς. Τώρα είμαστε πολλοί τώρα. Μπράβο, μπράβο, πάντα χαίρομαι γι' αυτό και ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συνεχίσουμε με τις Λοιπόν, συνεχίζουμε με την κυρία Δήμητρα Κουμπούνη, η οποία είναι κοινωνική λειτουργός της Συνομοσπονδίας Ελλάδος στο παράρτημα Τρίπολης και εργάζεται στο παράρτημα Τρίπολης. Για πείτε μας, κυρία Κουμπούνη, να σας λέω και με το μικρό σου, γιατί είμαστε και συναδέλφοι σας. Ποιο είναι το αντικείμενο της εργασίας σας εδώ στο Σύλλογο? Ωραία. Λοιπόν, εγώ εργάζομαι στην Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία, η οποία αποτελείται τριτοβάθμια οργάνωση ατόμων με αναπηρία στη χώρα και η οποία λειτουργεί την υπηρεσία Διεκδικούμε Μαζί. Πρόκειται για μια υπηρεσία η οποία παρέχει ενημέρωση στα άτομα με αναπηρία, χρόνια, σπάνια απάτηση και τα μέλη των οικογενειών τους. Ενημερώνουμε για παροχές, δικαιώματα που έχουν, κάνουμε παρεμβάσεις όταν χρειάζεται και όπου χρειάζεται. Αυτά. Έχετε πολλές περιπτώσεις? Καθημερινά εξυπηρετούμε όλη την Ελλάδα. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Και το εξωτερικό δηλαδή είναι. Εντάξει, όχι τόσο το εξωτερικό. Έχει τύχει. Γι' αυτό το λέω. Αλληλογραφία ηλεκτρονική και από Αμερική. Έχουμε λάβει. Και διαζώσεις εξυπηρετούμε. Και με τη συνάδελφο μου εδώ του μέρη. Και τηλεφωνικά και μηνύματα, και στο Facebook και παντού. Έχετε... Και email, όλα. Όλα τα... Ναι. Έχετε αριθμητικά, μπορείτε να μας πείτε έτσι, αν πάρουμε μια ιδέα? Κοιτάξτε, αριθμητικά υπάρχει μια πλατφόρμα στην υπηρεσία στην οποία καταχωρούνται τα αιτήματα. Είναι κάτι σαν το ιστορικό που λέμε εμείς, κοινωνική λειτουργία, το κοινωνικό ιστορικό. Βέβαια δεν καταγράφουμε τα πάντα. Είναι στο τέλος της χρονιάς. Στο τέλος της χρονιάς. Γράφουμε, παίρνουμε πρώτα τη συγκατάθεση των ατόμων, γιατί πρέπει να διασφαλιστούν τα προσωπικά δεδομένα και το απόρριτο. Και καταχωρούμε τα στοιχεία τους στα βασικά, δηλαδή όνομα, επώνυμο, διεύθυνση κλπ. Μετά βέβαια από τη σύμφωνη συγκατάθεση τους, όπως σας είπα. Γράφουμε λίγο το αίτημα και την απάντηση. Αυτά τώρα στο τέλος τα στοιχεία δίνονται. Συνήθως δίνονται στο τέλος της χρονιάς. Πέρσι σίγουρα, τώρα παίρνω εγώ το λόγο μου μόνο. Πέρσι σίγουρα είχαμε πάνω από 6.000 ετησίως, δηλαδή πανελλαδικά. Συνολικά σαν υπηρεσία. Πιστεύω ότι έχετε έλλειψη προσωπικού. Όχι καθόλου. Είμαστε το παράρτημα στην Πελοπόννησο. Εντάξει, τα πιο πολλά αιτήματα σαφώς πάνε στην Αθήνα. Αλλά επειδή κρατάμε και έτσι έναν αριθμό, το μήνα έχουμε γύρω στα 100 αιτήματα εμείς. Έκαστη. Ναι, έκαστη. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, αν μπορείτε να επικεντρώσετε 2-3 αιτήματα, τα πιο συνήθη από αυτά που απασχολούν. Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο στην υπηρεσία. Εννοώ ότι μπορεί να είναι, καταρχήν δεν εξυπηρετούνται μόνο άτομα με αναπηρία, εξυπηρετούνται και εργοδότες, εξυπηρετούνται και επιχειρηματίες και νομικοί και απλοί πολίτες που απλά δεν γνωρίζουν κάτι και θέλουν να το μάθουν. Συνήθως όμως αυτό δηλαδή που συνήθως περισσότερο ρωτάνε είναι για το πάρκινγκ. Τους απασχολεί πάρα πολύ. Και παροχές γενικότερα. Δηλαδή παίρνουν μια γνωμάτευση αναπηρίας. Και βέβαια ό,τι πιο καινούριο υπάρχει. Δηλαδή τώρα έχει βγει η καινούρια η πλαστική κάρτα η αναπηρίας, για την οποία θα πάρουν όλοι να ρωτήσουν. Όταν δημοσιεύεται κάτι, την επόμενη μέρα πάντα παίρνουν να ρωτήσουν τι είναι. Έχετε κάποια εικόνα για τη στάση της τοπικής κοινωνίας απέναντι σε αυτά τα άτομα? Η στάση πλέον, επειδή υπάρχει πάρα πολλή ενημέρωση, θεωρώ ότι δεν είναι ούτε, πώς θα σας το πω, ούτε τους λυπούνται όπως έκαναν παλιά. Πιστεύω έχουν ενσωματωθεί πλήρως στην κοινωνία πλέον. Υπάρχει πολλή ενημέρωση όπως σας είπα, υπάρχουν και κοινωνική λειτουργία πλέον και στα σχολεία και ψυχολόγοι οι οποίοι έχουν βοηθήσει και αυτοί και έχουν ενημερώσει. Κάνουμε και εμείς δράσεις με το Σύλλογο. Και
Αυτά. Εγώ θα ήθελα να προσθέσω σε αυτό όμως. Είσαι απόλυτο δίκαιο, συνάδελφε, αλλά θεωρώ ότι έχει παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και η δράση του πρόεδρου μας εδώ, του κ. Καραλή. Γιατί όταν ήρθα εγώ το 2019 ως διοικητική υπάλληλος, ήμασταν πολύ πιο μικροί, χωρίς τόσο μεγάλη γνώση, δηλαδή και εγώ δεν ήξερα πολλά πράγματα, σαφώς. Ήξερα για την Εθνική Συνομοσπονδία που εργαζόμουν, αλλά τοπικά, όντας και τριπολιτσιώτησα, δεν είχα εικόνα. Και τα τελευταία 6 χρόνια, 7 πλέον που εργάζομαι εγώ εδώ, μόνο και μόνο που ότι έχουμε καταφέρει και έχουμε επικοινωνία με όλη την Πελοπόννησο και όλη την Ελλάδα, επειδή έχουμε καταφέρει και έχουμε πάει εκεί μαζί με τον Πρόεδρο και τους έχει κινητοποιήσει, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι η δράση της Πελοποννήσου και της Περιφερειακής Ομοσπονδίας είναι ραγδαία. Θα προσθέσω κάτι σε αυτό. Βέβαια, και εγώ συμφωνώ ότι είναι μεγάλη όλη αυτή η πορεία του Προέδρου όλα αυτά τα χρόνια. Εγώ όταν ξεκίνησα εδώ πριν 3 χρόνια, υπήρχε το πρόγραμμα Αγισίλαος που ήταν από την Εθνική Συνομοσπονδία, το οποίο παρέχει μεγάλη ενημέρωση και στην τοπική κοινωνία. Δηλαδή, έγιναν δράσεις στα σχολεία, υπήρξε ενημέρωση στους μαθητές, σε όλο το νομό εδώ. Και βέβαια, όπως είπε και η Μέρη, ήταν πολύ καταληπτική του Προέδρου μας, του κ. Καραλή, η συμβολή σε όλο αυτό. Πολύ παλιά θυμάμαι, και γι' αυτό σας ρώτησα, γι' αυτό ιδιαίτερα πώς είναι η γνώμη της κοινωνίας, έγινε μία στέγη διαβίωσης δίπλα από ένα παιδικό σταθμό και ξεσηκώθηκε όλη η γειτονιά να φύγει από εκεί η συγκεκριμένη δομή. Αυτό συνέβη εδώ? Εδώ στην Τρίπολη. Στο πάλι ποτέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας συγχαίρω. Εύχομαι καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Ξέχασα να συστήσω στους ακροατές μας την έκθεση. Είμαι η Μέρη Σίδερη. Χάρηκα πάρα πολύ και εύχομαι ό,τι χρειαστεί και οι ακροατές σας και οδηγούνται να έχουν μια επικοινωνία μαζί μας με διασφάλιση των απορρίτων. Εγώ εργάζομαι για την Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία εδώ στο παράρτημα Πελοποννήσου. Έχω πιο διοικητικό ρόλο, είμαι επιστημονικός τέλεχος και στην ουσία εξυπηρετώ την Περιφερειακή Ομοσπονδία, τους συλλόγους μέλη της και την υπηρεσία διεκδικούμε μαζί. Μπράβο, μπράβο. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Ήθελα πριν κλείσουμε να πω ότι σήμερα συγκινούμε που μου παίρνετε στη συνέντευξη. Γιατί εγώ το 2009 που τελείωσα από τη σχολή μου στην Πάτρα που σπούδαζα, πήγα να κάνω την πρακτική μου στην περιφέρεια που ήταν τότε προϊσταμένη η κυρία Κουμαρέλα, η Φίξα, και πραγματικά με αγκαλιάσατε πολύ και εσείς και η κυρία Σκαδά. Και τώρα είμαστε εδώ και φέρετε και συνέντευξη. Πώς αλλάζουν οι καιροί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη. Σας εύχομαι. Πραγματικά έχετε πάρα πολλά περιστατικά και απορώ πως τα βγάζετε πέρα. Καλή συνέχεια και όσο ψηλότερα, όσο προχωράμε να πηγαίνουμε και πάντα πιο ψηλά. Ευχαριστώ πολύ και σας ευχαριστώ.